Έλα να σου δείξω γιατί το Organic Max ανήκει στους κορυφαίους βενεροποιητές της αγοράς. Αρχικά είναι ένα σκεύασμα βιοτεχνολογίας, πλούσιο σε χημικά, φουλβικά και ωφέλιμους μικροοργανισμούς. Το πολύ όξινο pH του, σε συνδυασμό με την ενισχυμένη του σύνδεση, το κάνουν άμεσα αποτελεσματικό στο χωράφι. Η εφαρμογή του απλή και εύκολη. Κούνησε τον μπετόνι καλά πριν τη χρήση του και ρίξε το Organic Max είτε στον υδρονιλπαντήρα για να κάνεις την εφαρμογή με ριζοπότισμα, είτε στο βιτίο για να κάνεις την εφαρμογή δέντρο-δέντρο. Η δόση του, ανάλογα με την καλλιέργεια και την ηλικία, ορίζεται από 5 ως 15 λίτρα στο στρέμμα σε όλη την καλλιεργική σεζόν. Τα αποτελέσματά του άμεσα στην πρώτη κιόλας εβδομάδα. Έχουμε άμεση ανάπτυξη του ριζικού συστήματος, διάσπαση αδιάλυτων λιπασμάτων στο έδαφος, ζωρέα και καταπράσινα φυτά. Επίσης, μπορείς να συνδυάσεις είτε με χυλικό σίδερο ή υδατοδιαλυτά λιπάσματα. Η εμπιστοσύνη του φαίνεται στους χιλιάδες παραγωγούς που το χρησιμοποιούν. Το μόνο που μένει είναι να το δοκιμάσεις και εσύ για να δεις τα αποτελέσματά του στο χωράφι σου.